Εδώ. Να κοίτα τι κάνω, κοίτα πώς τρώει εκεί πέρα, κοίτα. Τι είναι στη μαϊμού. Κοίτα πώς κοιτάει τη φωτογραφία, κοίτα. Δεν που ανέβηκε πάνω. Κοίτα τι κάνει εκεί πάνω που παίζει, κοίτα. Εργής, πάει στο νερό και χοροπηδάει, Εργής. Κάνει μονόζυγο. Κοίτα, κάνει μονόζυγο. Η Ασημίνα στα νερά και δεν κάνει, κοπανάει έτσι, κοίτα, κάνει έτσι. Τέλειο! Τα. Πάμε. Στέλιο. Εκείνο έχει το κόλλο του. Στέλιο. Αχ. Ειδικά αυτό στο κάτω. Έχει έναν από πίσω από το ξύλο. Έχει μπατζίδες που συγγενεύουν πιο πολύ με μας παρά με τις μαϊμούδες. Ω! Πήρε το τέτοιο. Πάμε να δούμε κάτι. Άντε πάμε. Κοίτα. Όλοι την είδαμε.